Τι έταξε η προηγούμενη διοίκηση? Τι έγινε από όλα αυτά? Ήταν θέμα Τρόικας και διεθνούς συγκυρίας? Η θεσμοθέτηση μόνιμης υπηρεσίας φορολογικής και λογιστικής υποστήριξης. Τη μέγιστη και αποδοτικότερη δυνατή αξιοποίηση της ακίνητης περιουσίας του συλλόγου μας. Την αύξηση της παρεμβατικότητας για τη διασφάλιση της ουσιαστικής αυτοδιοίκησης και της οικονομικής αυτοτέλειας των ταμείων μας, με ταυτόχρονη μέρημνα για ελάττωση του γραφειοκρατικού βάρους. Αναβαθμίζουμε όλες τις εκτροπές που λειτουργούν στο Δικηγορικό Σύλλογο με μεγαλύτερη συμμετοχή των συναδέλφων, με ανοιχτές διαδικασίες και παραγωγή ουσιαστικού επιστημονικού έργου και προσφορά στην κοινωνία. Ενισχύουμε τις πολιτιστικές δράσεις του Δικηγορικού Συλλόγου. Επιπλέον διεκδικούμε για τη γυναίκα και μητέρα συνάδελφο. Εξασφάλιση ευνοϊκού καθεστώτος σε παιδικούς και ευρωφωνητιακούς σταθμούς δυνάμεις σχετικών συμβάσεων με το Σύλλογο. Εξασφάλιση ευνοϊκού καθεστώτος σε νεευτήρια δυνάμεις σχετικών συμβάσεων με το Σύλλογο και ενίσχυση των παροχών του Ταμείου Προνοίας κατά την κοίηση και τη βοηθεία. Οικονομική αρρωγή κατά την ίδια περίοδο. Ο ΦΠΑ, παρά τα αντιθέτως υπεσχημένα, παρέμεινε στο 23%. Φορολόγηση από το πρώτο ευρώ, 26%. Από 1η Μαΐου θα υπάρχουν μηνιαίες καταστάσεις πελατών προμηθευτών. Καταργήθηκε υποχρεωτική παράσταση σε συμβόλαια αγοραστή πολιτή. Καταργήθηκε το ευμενές καθεστώς φορολόγησης των δικηγορικών εταιριών και ανέβηκε η κλίμακά του στο 33,4%. Το μέρισμα έπεσε στα 30 ευρώ το εξάμηνο. Ανακλιμακώνονται οι ασφαλιστικές κλάσεις ανατριετία. Μειώθηκαν οι αποδοχές και αποζημιώσεις των ΕΜΗΣ των δικηγόρων. Έκλεισαν τα πολυατρία του Ταμείου Προνοίας στην Οδό Ναβαρίνου. Η καθημερινότητα στη δικηγορία έγινε δυσβάστακτη και η αξιοπρέπειά μας εξευτελίστηκε. Κατοχύρωση της ετήσιας και διαρκούς λογοδοσίας της αιρετής διοίκησης του Δικηγορικού Συλλόγου Αθηνών μέσω της δημοσιότητας των αποφάσεων και της οικονομικής διαχείρισης στα έντυπα και ηλεκτρονικά επικοινωνιακά μέσα του Συλλόγου. Οι χρήσεις 2011-12 εμφανίζουν έλλειμμα 608.005 ευρώ και 2.018.472 ευρώ αντίστοιχα. Ήδη με στοιχεία του Οκτωβρίου 2013 το έλλειμμα είχε φτάσει το 1.923.211 ευρώ. Παρότι τα έσοδα του Συλλόγου, λόγω της επιβολής γραμματείου προείσπραξης επί ποινία παραδέκτου, αυξήθηκαν από 229.130 ευρώ τον Οκτώβριο του 2012 και 239.445,40 ευρώ το Σεπτέμβριο του 2013 σε 530.663 ευρώ και 1. Αυτό συμβαίνει διότι τα έξοδα του Συλλόγου αυξήθηκαν ραγδαία στην τριετία που διέρευσε. Η μισθοδοσία ανήλθε σε 4.218.374 ευρώ το 10, το 12 στα 5.031.696 ευρώ. Οι αμοιβές τρίτων στα 481.045 ευρώ το 10, στα 868.770 ευρώ το 12 και τον Οκτώβριο του 2013 819.922 ευρώ. Εμείς ενημερώσαμε, ενώ η διοίκηση του Συλλόγου έστειλε ένα SMS την Παρασκευή 27/9, όταν είχε πει στο ΦΕΚΟ νόμος και ζητούσε να τρέξουν οι δικηγόροι να προμηθευτούν γραμμάτια. Ενημερώσαμε διαδικτυακά, με εκδηλώσεις. Ζήσαμε γραμμάτια παντού. Ειδοποίηση του Συλλόγου με αφήσε έξω από την πόρτα για την πληρωμή των ασφαλιστικών εισφορών. Και πάλι ενημερώσαμε, και πάλι με εκδήλωση. Μήπως θέει για αυτά η κακιά Τρόικα? Οι μηχανικοί εξασφάλισαν δύο πιστοποιητικά. Οι γιατροί εξαιρέθηκαν από το ΦΠΑ. Οι συμβολαιογράφοι και οι δικαστικοί επιμελητές διατήρησαν τις ευνοϊκές για αυτούς ρυθμίσεις. Οι γιατροί, οι αγρότες. Αν συμφωνήσω κάποιον να μην συμφωνήσετε, τον κύριο Σούπα, τον κύριο Λιγουρέτζο, τον κύριο Παυλόπουλο.
Σταύρου που αποχώρησε το Ολίγου, τον κύριο Σταύρου, τον κύριο Μαρκόπουλο, τον κύριο Πολίδωρα, τον κύριο Σκορδά. Η σειρά που πλέον τα ονόματα είναι επιτυχία, σας αγαπάμε όλους πολύ και σας ευχαριστούμε για την τιμή. Βουλευτές και πρώτες βουλευτές, Γιώργο Κάρκο, Τσούμπα, τον βουλευτή τον κύριο Κικίλια, τον κύριο Κουτσογιανακόπουλο, τον κύριο Νεράτη, τον κύριο Καρακούνη, τον κύριο Κούσα, τον κύριο Κλαμαρή, ο οποίος μας τιμάει, ο μόνος καθηγητής νομικής σχολής Αθηνών, που μας τιμάμε την παρουσία του. Τον πρόεδρο του Ιατρικού Συλλόγου Αθηνών και δήμαρχο Αμαρουσίου, κύριο Πατούλη, τον διοικητή του ΕΚΑΠ, τον κύριο Κωστόπουλο, τον πρόεδρο της ΟΝΕ, τον κύριο Ιωαννίδη. Δεν βλέπω χειροκρότημα, δεν τα λέω καλά. Τον κύριο Αγιάννη Αγγέλου, πρώην διευθυντή του Πρωθυπουργικού Γραφείου, τον κύριο Καραμαλή. Τον κύριο Κόμψονα, βουλευτή Φιλόπιτος, το δεκαδίσου, παιδιά, δεν ξέρω πού είναι. Μία νίκη υπερκομματική για παραταξιακή και νοτική, μακριά από εξαρτήσεις και δεσμεύσεις. Μία νίκη όλων των δικηγόρων. Θέλω ιδιαίτερως να ευχαριστήσω και θα μου επιτρέψετε, εκτός από τους υπουργούς, τους βουλευτές, τους πρώην υπουργούς, οι οποίοι παρίσταται, εκ μέρους του δικηγορικού κόσμου, τον πρώην σύμβουλο του Δικηγορικού Συλλόγου Αθηνών επί τριετίες, τον Γιώργο Μπούρα, πρώην Προέδρου της Βουλής, τον Δημήτρη Σιούβα και τον Δήρο Ναπολίδωρα. Κύριε Υπουργέ, ότι ο νυν Πρόεδρος του Δικηγορικού Συλλόγου Αθηνών κύριος Αδαμόπουλος, το έτος 2007, τότε συνήγορος του καταναλωτή, είχε επίσημα δηλώσει ότι η ίσπραξη απαιτήσεων από τέτοιες εταιρείες συνιστά αντιποίηση του δικηγορικού λειτουργήματος και θίγει τις θεσμοθετημένες από την πολιτεία και τους νόμους αποκλειστικές αρμοδιότητες δικηγόρων και δικαστικών επιμελητών. Από τότε όμως που έγινε πρόεδρος του Δικηγορικού Συλλόγου Αθηνών, αυτά τα ξέχασε. Του έχει κανείς εμπιστοσύνη? Εμείς όχι. Εσείς? Έλεγε πως είναι αντιμνημονιακός. Τι λέει τώρα? Λέει πως μας κράτησε. Πόσους από εμάς και για πόσο? Από 44.000 δικηγόρους στην Ελλάδα, το 2013 το 40% δεν έχει πληρώσει τις ασφαλιστικές του εισφορές. Πόσοι θα είμαστε μετά από 3,5 χρόνια? Εμείς τι κάναμε αυτά τα χρόνια? Ήμασταν δίπλα σας. Πού ήταν αυτοί που ζητάνε την ψήφο σας? Θα μείνουμε απαθείς? Θα καθίσουμε στα σπίτια μας? Ή θα πάρουμε το σύλλογο και την τύχη στα χέρια μας? Να κάνουμε ξανά το σύλλογο των δικηγόρων?